Καλώς ήρθατε στο πρώτο βήμα της επίλυσης του κύβου του Rubik 3x3x3. Για πρώτο βήμα πάμε να μπερδέψουμε τον κύβο μας. Πολύ πιθανό να τον έχετε ήδη εσείς μπερδεμένο που θα βλέπετε το βίντεο. Παρ' αυτά εγώ θα τον μπερδέψω τώρα γιατί καλυμμένο. Μισό. Ωραία. Και αφού έχουμε μπερδέψει τον κύβο μας, θα κάνουμε τον άσπρο σταυρό σωστά, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βιντεάκι. Σας προτείνω να το κάνετε μόνοι σας, ξέρω εγώ. Άμα δεν τα καταφέρετε όμως, υπάρχει μια πάρα πολύ ένας εύκολος τρόπος για να κάνουμε αυτό το σταυρό. Και αυτός ο τρόπος είναι: βλέπουμε τα κουτάκια, τα άσπρα μας κουτάκια που έχουν τα δύο χρώματα, τα edges που λέμε, και τα φέρνουμε στο κίτρινο, στην κίτρινη πλευρά και τα 4. Βλέπουμε που είναι το άλλο. Τα φέραμε. Αυτό θέλαμε να κάνουμε. Τώρα είμαστε εδώ. Σωστά. Τα έχουμε φέρει εδώ πέρα. Όπως να είναι, δεν μας νοιάζει, αρκεί να τα φέρουμε εδώ. Και θέλουμε τώρα να τα πάμε εδώ πέρα, στην άσπρη πλευρά που είναι. Και είναι εδώ πάνω απέναντι. Τα ταιριάζουμε με το ίδιο τους χρώμα. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό ήταν εδώ. Βλέπουμε που είναι πράσινο με πράσινο. Το βλέπουμε και το κατεβάζουμε προς τα κάτω. Επόμενο. Πορτοκαλί έτοιμο. Κατεβαίνει και αυτό. Ωραία. Επόμενο. Βλέπουμε. Κόκκινο με κόκκινο. Το κατεβάζουμε και αυτό. Και μπλε με μπλε κατεβάζουμε. Ό,τι απορίες έχετε στα σχόλια θα μπορέσω να καλύψω όλες τις ανάγκες σας. Και κάπως έτσι τελείωσε το πρώτο βήμα της επίλυσης του κύβου του Rubik 3x3x3. Να είστε καλά. Subscribe, comment, like και τα λέμε. Να είστε καλά.